Ελληνικά παραμύθια. Μαύρη ομορφιά. Αυτή είναι η ιστορία μου. Ξεκινάει όταν δεν ήξερα τίποτε άλλο παρά μόνο την ελευθερία. Άντε και μερικές αταξίες. Είσαι κουρασμένη? Ω, μα ποιο κοροϊδεύω. Εσύ δεν κουράζεσαι ποτέ. Α, όχι. Εγώ έχω ενέργεια για μέρες. Έτοιμος να χάσεις πάλι? Μπορείτε να μαντέψετε ποιος είμαι? Και ο πρωταθλητής είναι εγώ, όπως πάντα. Αυτός είμαι εγώ, αιώνιος επιτυχίας. Ευτυχώς, πάντα κάποια κρατούσε τις οπλές μου στο έδαφος. Καλέ μου, ίσως ήρθε η ώρα για να γυρονίκεις. Και αυτή βέβαια ήταν η μητέρα μου, η Δούκισσα. Μαμά, το είδες αυτό? Σχεδόν πετούσα. Σε είδα να πετάς ψηλά, αστέρι μου. Αλλά να θυμάσαι, οι αληθινοί πρωταθλητές ξέρουν να πετούν και να είναι ταπεινοί. Ταπεινοί? Αυτό είναι να νικάς αθόρυβα, σωστά? Ακριβώς. Πάντα να δουλεύεις σκληρά, να είσαι δίκαιος και κράτα τις κλωτσιές για τον αγώνα, όχι για το παιχνίδι. Η σοφία της ήταν ο άνεμος στα φτερά μου ή μάλλον στις οπλές μου. Και αυτές οι λέξεις τις κουβαλούσα μαζί μου σαν πολύτιμο θησαυρό. Εντάξει, κύριε πρωταθλητή, σκέψου γρήγορα. Η επόμενη κούρσα με δεμένα μάτια. Δεμένα μάτια. Αυτό για μένα σημαίνει μάλλον ότι είναι ώρα για ύπνο. Α, μου λείπουν εκείνες οι ξέγνιαστες μέρες της ηλικίας μου. Ζούσαμε σε ένα απέραντο λιβάδι που άνοικε στον αγρότη Γκρέι. Μας φερότανε με τόση αγάπη και ευγένεια. Ένα αληθινό σπίτι όπου κάθε ανατολή υποσχότανε νέα παιχνίδια. Και κάθε ηλιοβασίλεμα έφερνε ιστορίες κάτω από τα αστέρια. Μια μέρα ήρθε σε μένα. Έλα, κόρη μου, σήμερα είναι η μέρα που ξεκινάμε την εκπαίδευσή σου. Γρήγορα ανακάλυψα ότι η εκπαίδευση σήμαινε να εξοικειωθώ με τη στομίδα και το χαλινάρι, τη σέλα και άλλα τέτοια πράγματα. Και μάθετε ότι ήταν τόσο άβολα. Έλα, κόρη μου, απλά. Ας δοκιμάσουμε πάλι, εντάξει? Η στομίδα ήταν απέσια. Σκληρή και κρύα στο στόμα μου. Έλα, γόρι μου. Εδώ, φάει λίγη βρώμη. Καλό αλογάκι. Τον εμπιστευόμουν και σύντομα συνήθισα τη στομίδα και το χαλινάρι. Οι λιχουδιές ήταν νόστιμες. Μετά ήρθε η σέλα. Είχα δει τη μητέρα μου να κουβαλάει ανθρώπους. Περιέργως, αισθανόμουν περήφανος να κουβαλάω τον αφέντη μου. Μα για κοίτα, σπουδαίο άλογο! Σειρά μετά είχανε τα πέταλα. Τι είναι αυτά, μαμά? Παπούτσια χορού? Όχι, καλέ μου. Είναι για να προστατεύουν τις οπλές σου στο δρόμο. Όχι για να χορεύεις. Και εκεί που είχα συνηθίσει τον εξοπλισμό μου, εμφανίστηκε ο Τζον Μάντλεϊ. Είπες για ένα καλό άλογο. Χρειάζεται ένα ο κύριος Γκόρντον. Ο κύριος Γκόρντον ήταν το αφεντικό του Τζον, που ζούσε σε μια έπαυλη εκεί κοντά. Πού είναι? Ου! Και στεκόμουν εκεί, λαμπερός και όμορφος. Ο Τζον είχε μείνει με το στόμα ανοιχτό. Αυτό είναι το άλογο? Ναι! Και δεν είναι απλά πανέμορφος? Και με καλούς τρόπους. Θα τον πάρω. Και τότε κατάλαβα. Θα άφηνα πίσω ό,τι γνώριζα μέχρι τώρα. Μαμά, στα αλήθεια πρέπει να φύγω? Είναι ένα ωραίο σπίτι, γλυκέ μου. Και να θυμάσαι, οι στάβλοι του κυρίου Γκόρντον έχουν απεριόριστο σανό. Μα, θα μου λείψεις. Να θυμάσαι τη συμβουλή μου. Δούλεψε καλά και σκληρά. Θα σε αγαπώ για πάντα. Έφυγα από το μόνο σπίτι που γνώρισα και αγάπησα. Ο Τζον με οδήγησε στο Birdwood Park, το νέο μου σπίτι. Από εδώ. Εδώ είναι ο νέος σου στάβλος. Γεια σου! Ω, γεια σου, φίλε. Ήταν ένα ζωηρό μικρό πόνι, του οποίου η μεταξένια χέτη έπεφτε πάνω στο αστραφτερό λευκό του τρίχωμα. Είμαι ο Merrylegs, εσένα που σε λένε? Δεν ξέρω ακόμα, φίλε μου. Μην ανησυχείς, σύντομα θα σου δώσουν ένα. Ελπίζω κάτι καλύτερο από αυτό που του έδωσαν. Τον παλιό μου στάβλο.
Μια εκνευρισμένη καστανή φοράδα άρχισε να μας μιλάει. Τζίντζερ, δεν θα έκανες το στάβλο σου αν χτυπούσες τους πάντες? Συνέχισε και θα αρχίσω να κλωτσάω εσένα. Γιατί είναι τόσο τσαντισμένη? Ω, η καημένη Τζίντζερ είχε δύσκολη αρχή. Δεν είχε ποτέ καλή μεταχείριση. Ξαφνικά συνειδητοποίησα ότι δεν ήταν όλοι οι άνθρωποι καλοί. Αργότερα εκείνη τη μέρα ο κύριος Γκόρντον, το νέο μαθητικό, ήρθε να με δει. Είναι πανέμορφος. Ακόμα ψάχνουμε να του βρούμε όνομα, κύριε. Τι λέτε για μαύρη ομορφιά? Αρκετά ταιριαστό. Και κάπως έτσι λοιπόν, με ονόμασαν μαύρη ομορφιά. Μου άρεσε πολύ αυτό το όνομα. Σύντομα με έβαλα με την Τζίντζερ για τράβηγμα άμαξας. Ήμουν ανήσυχος. Τι θα γινόταν αν είχε νεύρα? Τελικά ήταν σκληρή αλλά δίκαιη. Κάνουμε καλή ομάδα τελικά, έτσι? Υποθέτω, ναι. Για αρχάριο. Με τον Μέριλεξ γίναμε αμέσως φίλοι. Με την Τζίντζερ πήρε λίγο παραπάνω. Αλλά τελικά βρήκαμε το ρυθμό μας μαζί στον δρόμο. Δουλεύαμε σκληρά και απολαμβάναμε ένα καλό ρεπό κάθε εβδομάδα. Η Τζίντζερ και εγώ τρέχαμε μαζί, γελώντας και χαλαρώνοντας. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι είσαι ίδια κακοδιάθετη φοράδα από τότε που πρώτο ήρθα. Λοιπόν, αποδεικνύεται ότι η καλοσύνη είναι μεταδοτική. Ήτανε όλοι οι άνθρωποι τόσο κακοί πριν? Στο παρελθόν, με χρησιμοποιούσαν για τα σχέδιά του. Αλλά κανένας από τους προηγούμενους αφέντες μου δεν έδειξε τη ζεστασιά που βρήκα εδώ. Οι ιστορίες της μου σπάραζαν την καρδιά. Καημένη Τζίντζερ. Αλλά είσαι ευτυχισμένη τώρα, σωστά? Ναι, ποτέ δεν ένιωσα τόσο όμορφα. Μεγαλώσαμε και γίναμε μια ωραία ομάδα, απολαμβάνοντας τις μέρες μας στο κτήμα. Όλοι ήταν ευγενικοί μαζί μας εκεί. Ο Τζον, ο κύριος Γκόρντον, ακόμα και ο νεαρός Τζο Γκριν. Καλό παιδί και χαριτωμένο σαν μικρό πουλάρι. Αλλά η χαρά μας ήταν σύντομη. Η γυναίκα του κύριου Γκόρντον αρρώστησε βαριά και έπρεπε να μετακομίσουν. Μου ραγίζει την καρδιά, αλλά πρέπει να πουλήσω τα όμορφα μου άλογα. Σύντομα το κτήμα έκλεισε και ήμασταν όλοι έτοιμοι να χωριστούμε. Το αγαπημένο μου δίδυμο. Θα μου λείψεις. Τουλάχιστον εσείς οι δύο θα είστε μαζί. Θα ξανασυναντηθούμε, Merrylegs. Ποτέ δεν θα σε ξεχάσουμε. Η Τζίντζερ και εγώ φτάσαμε σύντομα στο μεγάλο κτήμα της νέας μας ιδιοκτήτριας, της Lady W. Μας φόρησε λοιπόν και στους δυο μας κάτι που το λένε χαλινάρια. Ω, όχι. Όχι πάει αυτά. Είναι σαν κορσέδες, αλλά για τον λαιμό. Αυτά τα χαλινάρια ανάγκαζαν τους λαιμούς μας να σηκώνονται πολύ ψηλά για να φαινόμαστε επίτηδες πιο αριστοκρατικοί. Ψηλότερα. Προτιμώ όχι. Έλα, Τζίντζερ. Ίσως είναι μόνο για μια ωραία φωτογραφία. Ψηλότερα. Με πονάει. Σοβαρά. Πονάει. Ψηλότερα. Αυτό ξεχύλισε το ποτήρι. Η Τζίντζερ αγρίεψε, κλωτσώντας πολύ άσχημα. Α, τι ενοχλητική. Θα βρούμε κάτι άλλο να κάνει αυτή. Τζίντζερ, Αυτό ήταν το τέλος της συνεργασίας μας. Η δουλειά ήταν σκληρή και δεν υπήρχαν ρεπό όπως με τον κύριο Γκόρντον. Α, χαλάρωσε το πέταλό σου. Α, θα τα καταφέρεις. Γεια! Ο Τζον δεν θα με άφηνε ποτέ να τρέξω με χαλαρό πέταλο. Πιο γρήγορα, πάμε! Γεια! Α, Χριστέ! Γύρισα πίσω, κουτσένοντας και πονώντας. Και εκεί ήταν η Τζίντζερ, η οποία φαινόταν σε πολύ άσχημη κατάσταση. Hey, όμορφε! Μα τι σου κάνανε, καλή μου? Η μεταχείριση της κυρίας W ήταν πια εντελώς ανυπόφορη. Μου σπάραζε την καρδιά να τη βλέπω έτσι. Αύριο θα πάω σε άλλον ιδιοκτήτη. Όχι, δεν αντέχω στη σκέψη να είμαστε χώρια. Είναι ακόμη μια αλλαγή, φίλε μου. Θα μου λείψεις τρομερά. Εκείνο το βράδυ, περάσαμε τις τελευταίες μας στιγμές μαζί όσο καλύτερα μπορούσαμε. Την αυγή, η καλή μου φίλη είχε φύγει. Συχνά έπιανα τον εαυτό μου να ονειρεύεται τις καλές ψυχές από το παρελθόν μου. Τον Τζον με την υπομονετική του καθοδήγηση, το μικρό Τζο Γκριν με τις πολλές του φάρσες
Και τη μητέρα μου, τη Δούκισσα, που θυμόμουν ακόμα τις συμβουλές της. Να θυμάσαι τη συμβουλή μου. Δούλεψε σκληρά. Θα σε αγαπώ για πάντα. Ήταν τόσο καλό όταν είχε έρθει. Τώρα, για κοίτα τον. Ήρθε η ώρα να τον πουλήσουμε. Και έτσι, άφησα τη σκληρή εργασία της κυρίας W και βρήκα ένα νέο σπίτι στον Τζέρεμι, έναν ταξιτζή. Δεν είναι πολλά, αλλά έχει όλες τις θρεπτικές ουσίες. Δεν ξέρω αν το σανό έχει καθόλου. Η ζωή ως ταξιτζής δεν ήταν εύκολη. Οι ώρες ήταν πολλές, αλλά η καλοσύνη του Τζέρεμι ήταν μια μικρή παρηγοριά στο σκληρό κόσμο. Τζίντζερ? Μέσα στο καπνό της πόλης εντόπισα μια μορφή πολύ οικία. Μια όμορφη καστανή φοράδα. Τζίντζερ, εσύ είσαι στα αλήθεια? Hey, γιατί σταματήσαμε? Συγγνώμη για αυτό. Πάμε, αγόρι μου. Καθώς οι εποχές άλλαζαν, ο Τζέρεμι και εγώ αντιμετωπίσαμε το χειμώνα μαζί. Το κρύο έχει γίνει ανυπόφορο. Δεν μπορώ να συνεχίσω, συγγνώμη, αγόρι μου, αλλά πρέπει να βρεις άλλον ιδιοκτήτη. Με βαριά καρδιά, πουλήθηκα άλλη μια φορά. Αυτή τη φορά σε έναν απαιτητικό ενοικιαστία λόγων. Η δουλειά ήταν σκληρή και εμείς δουλεύαμε από το πρωί μέχρι το βράδυ χωρίς καλή ξεκούραση και τροφή. Γεια! Γεια! Πιο γρήγορα! Παρότι ταλαιπωρημένος, δεν ήμουν με τους άλλους στην εξέγερση. Η σοφία της μητέρας μου ηχούσε στο μυαλό μου. Να υπομένω, να αγωνίζομαι και να θυμάμαι. Εκείνες τις μέρες, η ανάμνησή της, του Τζον και της Τζίντζερ, ήταν τα φανάρια της νύχτας που με οδηγούσαν. Τζίντζερ, εύχομαι να σε ξαναέβλεπα άλλη μία φορά. Όμορφε, καλέ μου όμορφε. Τζίντζερ, είσαι εσύ στα αλήθεια? Φαίνεσαι τόσο κουρασμένος και αδύναμος. Μου έλειψες τόσο πολύ. Είμαι πέρα από αυτόν τον κόσμο τώρα, φίλε μου. Η ζωή ήταν πολύ σκληρή, πολύ άδικη. Και με πονάει να σε βλέπω να υποφέρεις τόσο. Ω, Τζίντζερ. Αλλά κράτα την ελπίδα, καλέ μου όμορφε. Έρχονται καλύτερες μέρες. Αντίο για τώρα. Τζίντζερ, ω. Αντίο, καλή μου Τζίντζερ. Εύχομαι να έχεις γαλήνη και ελευθερία επιτέλους. Ήρθαν δύσκολες μέρες καθώς οι αμαξάδες μας έσπρωχναν αμήλικτα μέσα στη νύχτα. Ήταν η πιο δύσκολη περίοδος της ζωής μου. Έλα, γερικό άλογο, κουνήσου! Κουνήσου! Οι οπλές μου πονούσαν, τα γόνατά μου λίγιζαν. Με το ζόρι στεκόμουν, πόσο μάλλον να κουνηθώ. Βλέποντας με μόνο με περιφρόνηση, οι άνθρωποι αποφάσισαν ότι δεν ήμουν πια χρήσιμο. Με έστειλαν σε ένα πανηγύρι αλόγων, ένα μέρος με αβέβαιη μοίρα. Στεκόμουν στο πανηγύρι αλόγων και αναρωτιόμουν ποιος θα ήθελε ένα γέρικο άλογο σαν εμένα. Οι αναμνήσεις των δικών μου γέμιζαν τις σκέψεις μου και την ελπίδα που μου έδιναν τα λόγια της Τζίντζερ. Ακόμα και αν ήταν απλώς ένα όνειρο. Τζίντζερ, μητέρα, Τζον. Όμορφια, εσύ είσαι. Αυτό το όνομά μου. Είχα χρόνια να το ακούσω να το λένε με τόση αγάπη. Και τότε ένα χέρι με χάιδεψε απαλά στο πρόσωπο. Μια λευκή οπλή και ένα λευκό αστέρι. Εσύ είσαι! Με θυμάσαι, Τζον Γκριν! Αν και κουρασμένος, αναγνώρισα τη μυρωδιά του. Μια οικία παρηγοριά από το παρελθόν μου. Ο Τζον Γκριν, κάποτε το αδέξιο μικρό αγόρι στο πάρκο Μπίρτουικ, στεκόταν τώρα μπροστά μου μεγαλωμένος. Ό,τι σου έχουνε κάνει! Θα σε πάρω σπίτι μαζί μου, ομορφιά! Και έτσι, ο Τζο με έφερε στο σπίτι του. Ήμουν καλοταϊσμένος, περιποιημένος και, επιτέλους, πραγματικά ευτυχισμένος. Στο ταξίδι μου, είδα τόσο τη σκληρότητα όσο και την καλοσύνη της ανθρωπότητας. Όπως και εσείς, έτσι και εμείς τα άλογα νιώθουμε πόνο και λαχταρά με τη συμπόνια. Ας έχουμε καλοσύνη. Μαζί μπορούμε να φτιάξουμε ένα κόσμο που κάθε πλάσμα, μεγάλο και μικρό, θα βρίσκει ειρήνη και αρμονία.